Τα κάλαντα έψαλαν και στον Πρωθυπουργό Ανδρέα Παπανδρέου παιδικές χοροδίες και σωματεία. Πρώτη έψαλε τα κάλαντα η τετράφωνη παιδική χοροδία της Νίκαιας, αποτελούμενη από 55 παιδιά, στα οποία ο Πρωθυπουργός ευχήθηκε καλή χρονιά και καλή πρόοδο. Κατόπιν η παιδική χοροδία της ΕΡΤ ΑΕ τραγούδησε και έψαλε τα κάλαντα της πρωτοχρονιάς, καθώς επίσης και τα παραδοσιακά κάλαντα της Κεφαλονιάς. Τα ποντιακά κάλαντα έψαλε η χορευτική ομάδα του Συλλόγου Ποντίων Μενιδίου και Αττικής ο Ευκλήδης, η οποία χόρεψε παραδοσιακούς ποντιακούς χορούς. Επίσης, τα πρωτοχρονιάτικα κάλαντα έψαλαν στον Πρωθυπουργό οι μαθητές του Δημόσιου Σχολείου Εκάλης, η Ένωση Αιγιαλιτών Αμοργού, ο Σύλλογος Κρητών Αργυρούπολης, το συγκρότημα του Συλλόγου Νέων Εύρου, και η αδελφό της Ολυμπητών Καρπάθου, τα μέλη της οποίας πρόσφεραν στον Πρωθυπουργό αναμνηστικά δώρα από την Καρπάθο. Τα παιδιά που τα λένε και που χορεύουν, όπως οι πόντοι που μόλις τώρα φύγαν, φέρνουν πάρα πολλές αναμνήσεις και πάντως αισιοδοξία για το μέλλον. Είναι οι νέες γενιές που έρχονται, τα νέα όνειρα, τα νέα οράματα, και γι' αυτό η συμβολική αυτή υπόθεση της αλλαγής του χρόνου έχει μεγάλη σημασία. Και θέλω με αυτή την ευκαιρία, παρόλο ότι υπάρχει και επίσημο μήνυμα, να ευχηθώ σε κάθε συμπατριώτη και συμπατριώτησα ευτυχία, πρόοδο, ειρήνη και αγάπη. Σας ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Να συνεχίσουμε με άλλες ειδήσεις. Υπερψηφίστηκε με συντριπτική πλειοψηφία η εισήγηση του Προέδρου του Εκτελεστικού Γραφείου του ΠΑΣΟΚ από τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής στην 27η Σύνοδο που τερματίστηκε χθες το βράδυ. Αυτή η ιστορική σύνοδος της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ χαρακτηρίστηκε κύρια από το κλίμα ενότητας που επικράτησε, γεγονός που αποδεικνύεται και από τον αριθμό των μελών που υπερψήφισαν την εισήγηση. Συγκεκριμένα, ψήφισαν την εισήγηση 129 μέλη, με 6 μόνο αρνητικές ψήφους και μία λευκή. Στη δευτερολογία του, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου, αναφέρθηκε και πάλι στη συμμαχία των κομμάτων της παραδοσιακής αριστεράς με τη δεξιά, θέτοντας το ερώτημα, ιδιαίτερα στο ΚΚΕ, πώς βλέπει τη διακυβέρνηση της χώρας μετά τις εκλογές του 1989. Ο πρωθυπουργός υπογράμμισε ότι ο αγώνας του ΠΑΣΟΚ θα είναι πάντα μονομέτωπος, γιατί για μας, είπε χαρακτηριστικά, υπάρχει η διαχωριστική γραμμή. Πρόοδος, συντήρηση. Το δυστύχημα, πρόσθεσε, είναι ότι η ηγεσία της συμπαράταξης έπαψε από καιρό να κάνει έστω και διμέτωπο αγώνα και κάνει μονομέτωπο αγώνα εναντίον του ΠΑΣΟΚ. Και κατέληξε: αν αποφασίσουν οριστικά ότι το ΠΑΣΟΚ δεν είναι στις δυνάμεις της πρόοδου και της δημοκρατίας και είναι ο κύριος Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία, τότε να απαντήσουν τι κυβέρνηση προτείνουν τη Δευτέρα μετά τις εκλογές, αν το ΠΑΣΟΚ χάσει την αυτοδυναμία του. Γιατί και η λαθεμένη πολιτική και συγκάλυψη των αντιθέσεων έχει όρια. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, συναντήθηκε σήμερα με τους δημάρχους της Θεσσαλονίκης, Σωτήρη Κούβελα και Πειραιά, Ανδρέα Ανδριανόπουλο, οι οποίοι του ανήγγειλαν την απόφασή τους να θέσουν αμέσως σε λειτουργία δημοτικούς τηλεοπτικούς σταθμούς. Μετά τη συνάντηση, ο κ. Μητσοτάκης σε δηλώσεις του υποστηρίζει, μεταξύ άλλων, ότι η κυβέρνηση έχει καθυποτάξει τα κρατικά μέσα μαζικής επικοινωνίας στην υπηρεσία του κόμματος και με πρωτοβουλία των δημάρχων της Νέας Δημοκρατίας ξεκινά σήμερα η ελεύθερη τηλεόραση. Εξέφρασε τη βεβαιότητα ότι, όπως και η δημοτική ραδιοφωνία,
θα συμβάλει ουσιαστικά στην ψυχαγωγία και την αντικειμενική ενημέρωση των πολιτών, ενισχύοντας τη λειτουργία των δημοκρατικών θεσμών. Τέλος, αφού υποσχέθηκε ότι σε περίπτωση διακυβέρνησης της χώρας από το κόμμα του θα εφαρμόσει όσα έχουν συμφωνηθεί στη Διακομματική Επιτροπή και θα φροντίσει ώστε τα κρατικά μέσα μαζικής επικοινωνίας να λειτουργήσουν ανεξάρτητα από την κυβέρνηση και το κόμμα, διατύπωσε την ελπίδα ότι οι ιδιωτικοί τηλεοπτικοί σταθμοί θα βρουν απήχηση στους πολίτες. Ο αναπληρωτής Υπουργός Προεδρίας Δημήτρης Μαρούδας, απαντώντας στις δηλώσεις του κυρίου Μητσοτάκη για την παράνομη λειτουργία των δημοτικών τηλεοπτικών σταθμών, τόνισε μεταξύ άλλων τα εξής. Ουδής αμφέβαλε ότι ο κύριος Μητσοτάκης ήταν και είναι ο υποκινητής ενεργειών που παραβιάζουν το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους και ασεβούν κατά των δικαστικών αποφάσεων. Απόδειξη τούτου αποτελεί και το γεγονός ότι έσπευσε να ενθαρρύνει την πειρατεία στα μέσα ενημέρωσης μια μέρα μετά την ανακοίνωση του Πρωθυπουργού Ανδρέα Παπανδρέου ότι οι εξελίξεις στον τομέα της τηλεόρασης πρέπει να αντιμετωπιστούν από Διακομματική Επιτροπή. Ποτέ, όσο βρισκόταν στην εξουσία η Νέα Δημοκρατία, δεν δέχθηκε ούτε πρότεινε την παραμικρή εξέλιξη προς την πολυφωνία και την αντικειμενικότητα. Αλλά ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, όταν παροτρύνει τους πρώτους πολίτες δύο μεγάλων δήμων, δηλαδή της Θεσσαλονίκης και του Πειραιά, να παραβιάσουν τους νόμους και το Σύνταγμα, τους μετατρέπει εν γνώση του σε αρχηγίσκους περιφερειακών ομάδων. Και αυτό το κάνει γιατί είναι ο μοναδικός δρόμος που το απέμεινε για να προωθήσει de facto μια διαδικασία προς την άναρχη ιδιωτικοποίηση της τηλεόρασης και την ικανοποίηση των υποσχέσεων που έχει δώσει σε μεγάλα οικονομικά συγκροτήματα. Ταυτόχρονα με τις καθημερινές επιθέσεις του κατά της ΕΡΤ, αποβλέπει στη διάλυση των κρατικών ραδιοτηλεοπτικών δικτύων και στην ελαχιστοποίηση των αντιδράσεων των εργαζομένων. Τέλος, ο κ. Μαρούδας, αφού επισημαίνει ότι ο κ. Μητσοτάκης αποδεικνύει για άλλη μια φορά το ρόλο του, που είναι να δυναμητήσει κάθε νομιμότητα στη χώρα μας, τονίζει ότι η κυβέρνηση θα αντιδράσει άμεσα και αποτελεσματικά σε όλα αυτά τα ύποπτα σχέδια, εφαρμόζοντας το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους, καθώς και τις διαδικασίες που έχουν θεσπιστεί στην κοινοβουλευτική μας δημοκρατία. Για το ίδιο θέμα, σε δήλωσή του, ο πρόεδρος της ΕΡΤ, Αντώνης Κοβέος, επισημαίνει ότι ο κύριος Ανδριανόπουλος γίνεται καταληψίας των συχνοτήτων της ΕΡΤ για να κατοχυρώσει, όπως θρασίτατα ισχυρίζεται, τη δική του συχνότητα. Και αφού η ΕΡΤ έχει ήδη ξεκινήσει τις διαδικασίες για να τοποθετήσει άλλα δύο δορυφορικά προγράμματα στην Αθήνα, το Super και το Sky. Ο κ. Κοβέος υπενθυμίζει ότι η ΕΡΤ έχει αποκλειστικό και αναπαλωτρίωτο προνόμιο για την εγκατάσταση σταθμών ραδιοφωνίας και τηλεόρασης με νόμο που πηγάζει από τη συνταγματική επιταγή του 1975 που ήταν επιλογή της Νέας Δημοκρατίας. Η παράβαση του ραδιοτηλεοπτικού προνομίου της ΕΡΤ συνιστά ποινικό αδίκημα και επισύρει ποινή φυλάκισης. Τέλος, ο κ. Κοβέος, αφού υπενθυμίζει σειρά δικαστικών αποφάσεων που δικαιώνουν την ΕΡΤ, εκφράζει τη λύπη του για τους δημάρχους οι οποίοι επικαλούμενοι την ελευθερία με τις πράξεις τους ταυτίζονται με την ασυδοσία, την παρανομία και την αυθαιρεσία. Για το θέμα αυτό, ο Μάρχης Πειραιά Ευτύχης Κοντομάρης αναφέρεται με δήλωσή του στις νομικές πρωτοβουλίες που έχει πάρει η κυβέρνηση και τονίζει τα εξής. Οι παράνομες πρωτοβουλίες, οι παλικαρισμοί και τα τετελεσμένα είναι ψευτοδιλήμματα που στοχεύουν σε προσωπικές προβολές και οδηγούν σε λάθος δρόμους. Καλό θα είναι οι πρωταγωνιστές τέτοιων πρακτικών να σταθμίσουν τις ευθύνες τους απέναντι τόσο στο θεσμό των μέσων μαζικής ενημέρωσης, όσο και στο λαό, ο οποίος μάλιστα έχει αυξημένες απαιτήσεις από υπεύθυνους άνδρες και ιδίως σε ό,τι αφορά την εφαρμογή των νόμων από μέρος τους. Να δούμε τις εξωτερικές ειδήσεις τώρα. Κατάσταση έκτακτης ανάγκης επέβαλαν σήμερα οι Ισραηλινοί στα κατεχόμενα αραβικά εδάφη για να αποτρέψουν εκδηλώσεις Παλαιστινίων για τα 28 χρόνια από την ίδρυση της οργάνωσης Αλ-Φατάχ του Γιάσερ Αραφάτ. Χθες τρεις Παλαιστίνοι διαδηλωτές σκοτώθηκαν και αρκετοί τραυματίστηκαν από Ισραηλινά πυρά. Από την πλευρά τους, οι Παλαιστίνοι ηγέτες των κατεχομένων εδαφών εκφράζουν την πιθανότητα αναστολής της Παλαιστινιακής εξέγερσης για να διεξαχθούν δημοτικές εκλογές στην περιοχή και να διευκολυθούν οι ειρηνευτικές διαδικασίες. Μήνυση για ανεπαρκή μέτρα ασφαλείας υπέβαλε σήμερα στην Πανάμ ένας Αμερικανός του οποίου ο γιος ηλικίας 20 χρόνων σκοτώθηκε στο τραγικό αεροπορικό δυστύχημα της περασμένης εβδομάδας.
Πρόκειται για την πρώτη νομική πράξη εις βάρος της εταιρείας του μοιραίου Τζάμπο, που πρόσφατα συνετρίβει στο Λόκερμπι της Σκωτίας, αφήνοντας 270 νεκρούς. Οι εμπειρογνώμονες είναι πια σχεδόν σίγουροι ότι το δυστύχημα οφείλεται σε τοποθέτηση βόμβας. Οι Times σε σημερινό τους άρθρο αναφέρουν, επικαλούμενοι έγκυρες πηγές, ότι η βόμβα τοποθετήθηκε στη Φραγκφούρτη, όπου τους τελευταίους 18 μήνες δρά μια Παλαιστινιακή τρομοκρατική οργάνωση. Με δήλωσή τους, οι 11 χώρες της ΕΟΚ επισημαίνουν ότι έχει προκαλέσει βαθιά ανησυχία το αποτέλεσμα της έρευνας των Βρετανικών Αρχών, το οποίο αποδεικνύει ότι η καταστροφή του αεροσκάφους της Παναμέρικαν οφείλεται σε χρήση εκρηκτικής ύλης. Οι 12, αφού εκφράζουν τη βαθιά τους λύπη για την απώλεια τόσων ανθρωπίνων υπάρξεων, απευθύνουν τα ειλικρινή τους συλληπιτήρια στις κυβερνήσεις και τους λαούς των χωρών από τις οποίες προέρχονται τα θύματα και ιδιαίτερα προς την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών. Επίσης, εκφράζουν τη βαθύτατη συμπάθειά τους προς τους κατοίκους του Λόκερμπι. Οι 12 αφού τονίζουν ότι επανειλημμένα έχουν διακηρύξει με κατηγορηματικό τρόπο την καταθήκη τους όλων των τρομοκρατικών πράξεων και ιδιαίτερα εκείνων που στρέφονται κατά της πολιτικής αεροπορίας, καταδικάζουν και τώρα απερίφραστα την τελευταία επίθεση εναντίον επιβατικού αεροσκάφους. Επίσης, επιβεβαιώνουν την πολιτική τους που συνίσταται στην καταπολέμηση όλων των μορφών τρομοκρατίας, καθώς και στην αλληλεγγύη μεταξύ των κρατών μελών στα πλαίσια της προσπάθειας για την πρόληψη των τρομοκρατικών εγκλημάτων και της προσαγωγής των ενόχων στη δικαιοσύνη. Τέλος, υπογραμμίζεται ότι είναι πεπισμένοι ότι όλοι οι ενδιαφερόμενοι θα συμβάλλουν στη στενότερη δυνατή διεθνή συνεργασία ώστε να εντοπιστούν και να δικαστούν οι υπεύθυνοι της επίθεσης αυτή. Κυρίες και κύριοι, εδώ τελειώσαμε, μαζί πάλι στις 5 το απόγευμα. Γεια σας, καλό μεσημέρι.